Τι ζητάτε εδώ, κύριε Μπέλο? Την Ντέζη μου μίλησε, τα γνωρίζω όλα. Δεν με ενδιαφέρει το εύρος των εγκυκλοπαιδικών σας γνώσεων. Σας υπενθυμίζω ότι με την Ντέζη παντρευόμαστε. Και τι θέλετε, την ευχή μου? Όχι, θέλω απλά να σας ενημερώσω ότι πλέον δεν είναι μόνη της. Θα είμαι εγώ συνεχώς δίπλα της. Με αγαπάει και την αγαπάω. Τα θερμά μου συγχαρητήρια. Επίσης, θέλω να ξέρετε ότι αν έχετε κάποια αρνητική σκέψη ή σκοπό εναντίον της, καλό θα είναι να το ξεχάσετε. Γιατί πια θα έχετε να κάνετε με μένα και όχι με έναν υπεράσπιστο κορίτσι. Η Ντέζη είναι η ανυπεράσπιστη. Μάλιστα. Έζησα να τα ακούσω κι αυτό. Πώς φαίνεται ότι δεν την ξέρετε καλά? Πώς φαίνεται ότι εσείς πια την παίζετε στα δάχτυλα? Τέλος πάντων, όπως και να έχει, να έχετε υπόψη σας ότι οτιδήποτε της κάνετε από εδώ και στο εξής, θα είναι σαν να το κάνετε σε μένα. Είναι υπό την προστασία μου. Κύριε Μπέλο, θέλετε την Ντέζη για τα λεφτά μου? Τι είναι αυτά που λέτε? Ξέρετε με ποιον μιλάτε? Θέλετε τίποτα άλλο, κύριε Μπέλο? Απολύτως τίποτα. Πολύ ωραία. Δεν χρειάζεται να σας υπενθυμίσω που είναι η πόρτα και μην με ξαναενοχλήσετε. Ό,τι έχω να πω θα το πω με την κόρη μου. Με τη γυναίκα μου. Αν μέχρι τότε μιλάμε για το ίδιο πρόσωπο. Τελικά είχε δίκιο η Ντέζη. Δεν είστε άνθρωπος εσείς. Και δεν σκοπεύω να γίνω τουλάχιστον στο άμεσο μέλλον. Καλό σας απόγευμα, κύριε Μπέλο. Γεια σας.